Καλά, για ποιους είναι όλες αυτές? Θα έρθουνε η Μαρία, η Αργυρό και η Πεταχτούλα η Έλενα. Δηλαδή αυτές θα βοηθήσουν? Ναι, θα δεις. Να μας πάρεις μακριά, να μας πας στα περαμέρια, φύσα θάλασσα πλατιά, φύσα γέρι, φύσα γέρι. Αν διψάς να πας πιο πέρα, έστω και οι φίλοι θα έρθουν. Αυτή είναι η δύναμή μας, αυτός είναι ο μύθος μας.